Λέγε γαμίσου μου, ρε μαλάκα, ποια είναι? Έλα ρε μαλάκα, κουίζ παίζουμε τώρα. Κανόνισε μαλάκα να σου χώσει κανένα κέρατο στον κόλλο κερατάς της, να σε ψάχνουμε να είμαι. Άσε ρε μαλάκα Γιωργάκη, μαγκές εμένα τώρα. Λέγε ρε μαλάκα, ποια είναι? Σιγά το μουνί που βρήκες και γαμάζε μαλάκα. Σιγά το μουνί μωρέ μαλάκα. Σιγά το μπιντέ ρε μαλάκα να πούμε. Σιγά την κόμενα ρε. Όλη η γειτονιά ρε μαλάκα, μικρή μεγάλη, όλοι την έχουν γαμίσει, την έχουν χύσει, την έχουν ξεσκίσει, την έχουν κατουρίσει μωρέ μαλάκα Γιωργάκη. Γι' αυτό πήρες τώρα τηλέφωνο να μου πεις μωρέ μαλάκα για αυτή την κόμενα. Άσε ρε μαλάκα, αγάπες και λουλούδια να πούμε. Τι μου λες τώρα, τι μαλακίες είναι αυτές ρε? Γάμα μωρέ μαλάκα και σήκω φύγε ξεκόλα μαλάκα. Μαλάκας είναι. Μαλάκας με περικεφαλαία είναι. Ναι ρε, μαλάκας είναι. Μέσα έξω τον ξέρω, πάνω κάτω. Εγώ τον έχω γεννήσει ρε μαλάκα αυτόν. Τι μου συζητάς τώρα μωρέ μαλάκα? Μαλάκας είναι. Άμα δεν ήτανε μαλάκας ρε μαλάκα θα γάμαγες εσύ ρε.